πρώτη σου. Είναι η πρώτη εγκυμοσύνη. Τι να φοβηθώ, δεν θα πρέπει να το γεννήσω όπως και να έχει. Καλησπέρα. Hello. Αν είναι δυνατόν. Πού γεννάς? Γεννάμε στη μητέρα. Πόσο κιλά θέλει να πάρει μικρή? Άντε ντε, πόσο εβδομάδων είσαι? Είμαστε αύριο 38. Τέλεια, καλά, λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. I'm also pregnant. How months are you? Λοιπόν. Συγγνώμη που ρωτήσω, θέλω να την και φοβάμαι ταυτόχρονα. Πότε γεννάς? Θα γεννήσουμε μόνο τέλος εβδομάδας. Παιδιά, δεν ξέρω. Σκέψου ότι θα μεγαλώσει καθημερινά και θα τη χαίρεσαι. Εντάξει, ότι γεννείς την άλλη μπορεί να φτάσει 41 εβδομάδες. Ποιο μήνα είσαι? Είμαστε στον ένατο. Τι όνομα θα βάλετε στο κοριτσάκι με το καλό? Δεν έχουμε αποφασίσει ακόμα. Θα σας το πούμε όμως όταν αποφασίσουμε. Εννοείται. Έχω ρολέμιξ και παίρνω αντιβίωση. Το έχει πάθει κάποια εγκυμονούσα? Παιδιά, εγώ όχι. Αν κάποιο το έχει πάθει, ας μας πει με το καλό κοριτσμένο που ευχαριστώ πολύ. Είσαι τέλος τώρα, μιλάς, οκ. Θα σε ρωτήσω, έχεις συντονιστές? Γιατί εδώ μπαίνω μερικοί εννοείται. Παιδιά, δεν έχω, όχι, αλλά καλλιόπη θα βάλω. Κάτσε να δούμε αν θα γεννήσουμε ή όχι και μετά που θα επιστρέψουμε πάλι στα κανονικά μας θα... Είμαι καλά, καλησπέρα. Από πότε νιώθεις τις σπάσεις? Που να σε απλά πετρώνει η κοιλιά μου. Και έτσι κατάλαβα ότι έχω και συσπάσεις. Δεν το ήξερα και μετά μου το εξήγησε η Μέα. Και μου λέει ότι αυτή είναι η σύσπαση. Με το καλό που ευχαριστώ. Να βάλεις και... δεν ήταν δυνατή. How months? I'm in my month. Στο φεύγω γιατί να μην γεννήσει. Δεν είναι το πρώτο, πέφτει 40 και δεν σημαίνει καλή ευθερία κορίτσι. Θέλω να σε ρωτήσω αν το στήθος στην περίοδο της εγκυμοσύνης αυξάνει τις σπάσεις? Ναι, μετά από ένα διάστημα είναι όντως φυσιολογικές. Εγώ τώρα ξέρεις τι κάνω? Όχι, δεν ξέρω τι κάνεις και δεν θα θέλαμε να μάθουμε. Πόσο χρονών είσαι? Γεια σου Νίκη, αν είσαι νέα στην παρέα μας. Παιδιά, σου είστε νέοι να μας ακολουθείτε. Είμαι 29. Έχεις δίδυμα? Όχι, εγώ το Πέτρο μου ώρες το έχω εδώ και 1-2 μήνες, απλά ανησυχητικά και οι δεκάλεπτες. Καλά πέτρωμα είχα, αλλά όχι τόσο συχνό. Νομίζω μετά από ένα διάστημα που γίνεται πολύ πιο συχνό το πέτρωμα. Μπάλα. Χρησιμοποιώ και μπάλα, ναι. Έχεις αγχωθεί? Έχω αγχωθεί λίγο. Όντως. Σήμερα δεν έχει μαγειρική. Σήμερα όχι. Φαίνεται πολύ μικρό το με το πολύ το μωρό σου. Ευχαριστώ. Όχι, είμαι 29. Ό,τι να είναι να σε ζήσει. Είναι σίγουρα όλα καλά. Λοιπόν, και θα βάλουμε και αντιλιακό. Και δεν θα βάλουμε για κάτι άλλο το τρομερό. Χαμός με ερωτήσεις. Μπράβο που απαντάς σε όλα. Δεν κουράστηκα μόνο να τα βλέπω. Βρε εσύ αυτό, αφού λέω και αυτό μπαίνω. Για να τα λέμε. Να μην απαντάω. Να σε ζήσει με υγεία, παιδί, δίδυμα. Δεν είναι το δίδυμα, όχι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι κοριτσάκι. Θα είναι πάνω από 4 κιλά, λες. Με το καλό το μωρό σου στη ζωή. Ευχαριστούμε πολύ. Καθόλου με αγχώνεσαι, είναι απόλυτα φυσικολόγο για το γυναικείο σώμα. Και σε 41 εβδομάδα μπορεί να γεννήσεις. Καλά, ναι, μπορεί. Μέχρι εκεί να φτάσεις. Έτοιμη. Σχεδόν. Έχει κατέβει και λέει το μωράκι σου θέλει να σε δει. Λες, πει, δεν μπορώ να καταλάβω αν κατέβει ή όχι. Λοιπόν, και εδώ έχω και αυτά μόνο που θα πάρω στο μυευτήριο, αν καλώς εγώ των πραγμάτων. Οπότε... Πες μου λίγο στο μυευτήριο. Ναι, δεν θα αυτό λίγο. Σωστά. Άμα γεμίσω και δεν θέλω να βγάλω έτσι μια ωραία φωτογραφία. Τι άλλο θα πεις? Τι χρώμα καρότσι πήρες? Είναι πολύ ωραίο, σκούρο καφέ. Καρότσι, παιδιά. Πόσων εβδομάδων είσαι? Αύριο είμαστε 38. Θα πάμε φυσιολογικά, ναι. Πότε με το καλό γεννάς? Γεια σου Κωνσταντίνα. Δεν ακούγομαι καλά. Αθήνα είστε? Είμαστε Αθήνα, ναι.
εξετάσεις. Όχι. Μου είπε 5-6 ώρα. Κάνε με προσοχή, ξέρω. Ποιο concealer έβαλες? Δεν περιμένω. Ναι. Έχω βάλει αυτό από NUA. Και έχω προτιμού φυσιολογικά. Παιδιά θα το προτιμούσα, αλλά εντάξει, τι να κάνουμε τώρα, εννοείται. Τι καλλιτικά. Παιδιά θα πάρω μόνο αυτά. Θα σας δείξω αυτό και για να ετοιμαστώ θα πάρω μόνο concealer. Αυτό το σφουγγαράκι για να βάζω concealer. Μολύβι χιλιών. Ούτε καν κραγιόν, λανές τύπου. Το είχα αναμίξει πλέον και με βαζελίνη. Και αυτό για τα φρύδια μου. That's it. Δεν θα πάρω τίποτα άλλο. Πάχινες. Πώς δεν γεννάς? Γεια σου Μαρία, γεννάμε μάλλον αυτή τη βδομάδα. Γεια σου Εμμανουέλα, καλησπέρα, τι κάνεις? Είμαι έγκυος, ναι. Κουκλάρα με το καλό, ευχαριστώ πάρα πολύ. Μου αρέσει πολύ με ελισμένους περιποιούνται το πρόσωπό τους. Παιδιά, άμα δεν περιποιηθούμε κιόλας λίγο, θα είμαστε άστο. Ευχαριστούμε για το follow, διδυμάκια. Όχι, δεν έχω διδυμάκια. Μπράβο, πόσα παιδιά. Δεν έχω ακόμα παιδάκια, περιμένουμε ένα. Είναι κοριτσάκι Διονυσία, γεια σου Μάρτσι. Όχι, είναι κοριτσάκι. Ευχαριστούμε για το follow. Πόσο βολεύεσαι στον ύπνο, by the way, είσαι κούκλα. Δανάη, ευχαριστώ. Παιδιά, κοιμάμαι μόνο στο πλάι και πλέον μόνο με μαξιλάρι εγκυμοσύνης. Μόνο. Να σε ζήσει, έχουν τα καλύτερα καρδιά μου και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πόσο καιρό είσαι μαζί με τον άντρα σου? Παιδιά, δεν ξέρω αν θέλετε να σας κάνω κάποια στιγμή να κάνουμε ένα Q&A, να μου γράψετε ερωτήσεις, γιατί έχουμε μαζευτεί πολύ, για να γνωριστούμε καλύτερα. Τι όμορφη κυρίτσα. Γεια σου Βαλεντίνη. Πόσο είσαι? Είμαι στο μήνα μου. Φτάνεις 10k. Παιδιά, φτάνουμε 10k followers και νομίζω ότι πρέπει να γνωριστούμε καλύτερα. Όντως. Πρέπει να το κάνουμε. Με το καλό, ευχαριστώ πάρα πολύ. Κλωτσάει μπέμπα. Τώρα, όχι. Γενικά κλωτσάει. Έχεις κάνει ραγάδες? Όχι, Τέμι, δεν έχω κάνει καμία ραγάδα, παιδιά. Σας το έχω ξαναπεί. Και σήμερα το συζητούσα με μια φίλη μου. Κυριολεκτικά, με αυτή την κρέμα δεν έχω κάνει τίποτα. Είδες, θα γίνει μεγάλη ομάδα. Παιδιά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Γι' αυτό και εγώ είπα ότι σας ετοιμάζω giveaway, μην το ξεχνάτε. Πόσο καιρό είστε, παιδιά, θα σας απαντήσω. Λέω να σας το κάνω βίντεο αυτό. Πόσο καιρό είμαστε μαζί. Θα φανούν μετά. Εντάξει, δεν απογοητεύομαι, ενώ ας φανούνε, αλλά θέλω να σου πω ότι μέχρι τώρα τουλάχιστον δεν έχω κάνει. Κάθε πότε την έβαζες? Έβαζε σχεδόν κάθε μέρα. Με το καλό με ένα πόνο, είναι το αυτό, εσύ και εγώ αυτό έλεγα σήμερα στη φίλη μου, γιατί μου έλεγε τι κρέμα να βάλω, από πότε να την ξεκινήσω. Της λέω να σου πω λίγο κάτι, είμαι της άποψης ότι όποτε και να την ξεκινήσεις, άμα είναι να βγάλεις, θα βγάλεις. Πότε έχεις πιτ? Η πιτ μου είναι 28 Εβδόμου, δεν ξέρω όμως αν θα φτάσουμε μέχρι εκεί. Εγώ θα σου πω πως είναι τα καλύτερα σημαντικά. Καλά, ναι, εμένα αυτό δεν με ανησυχεί καθόλου, δεν το σκέφτομαι καν. Λοιπόν, σας βάζω άλλη μία το Instagram μου, όχι τίποτα άλλο, μέχρι να φτάσεις και στο κέντρο. Θα έχει και πόση κίνηση, παιδιά, δηλαδή, αυτή είναι και η βλακεία της Αθήνας. Οπότε να με κάνετε follow και εδώ και στο Instagram. Με το καλό. Πόσα χρόνια έχετε Αθήνα? Έχω στην Αθήνα 4 χρόνια, 4 και κάτι. Αυτή είναι η γεργάδες η κρέμα και κάνει κάτι. Δεν ξέρω αν βγάλει κοιλιά σου. Όταν έχω το σκου θα γεννήσει, έχει κατέβει κυλίτσα και τα καλή συνέχεια. Ευχαριστώ. Έχουμε κοριτσάκι. Αχ, παιδιά, τι ωραία, μακάρι να μπορούσα να μείνω περισσότερο. Πόσα κιλά είσαι, ξέρω ότι έχεις μωρό. Είμαι γύρω στα 70 κιλά, έχω πάει πλέον. Ξεκίνησα από 57.
Πολύ κορίτσι. Πάρα πολύ κορίτσι. Περιμένουμε να κάνει υποκνητοχές. Θα έφευγες από Αθήνα. Δεν ξέρω. Μπορεί. Κάποια στιγμή... Ποια είναι η κρέμα? Λοιπόν, η κρέμα είναι αυτή εδώ. Να σου ζήσει, ευχαριστώ. Πόσο ίσως στο δημοτικό. Στο δημοτικό, να σου πω την αλήθεια, ότι ήμουν λίγο πιο τσουποτούλα. Πλάκα, πλάκα. Λοιπόν. Guys, σας χαιρετώ. Βγάλετε λίγο νωρίτερα. Λες να τη βγάλω και καρκίνο. Δεν ξέρω τι είναι καλύτερα, καρκίνο ή Λέων. Είναι αλήθεια. Λοιπόν, ευχαριστούμε για το follow. Παιδιά, αν καταφέρω αλήθεια, ευελπιστώ από το βράδυ. Μείνετε όλοι συντονισμένοι. Να σας πω αν θα γεννήσουμε ή όχι. Δείξτε λίγο την κρέμα. Ναι, στην ξαναδείχνω για να βγω. Ορίστε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα γεννήσεις λογικά κοριτσάκι μου, κοριτσάκι, ναι. Πάμε στο γιατρό, οπότε ακολουθήστε μας. Πιστεύω θα γεννήσει. Δώστε θετική ενέργεια. Θα είμαστε πιο in touch στο Instagram. Και εδώ, εννοείται. Και έχω σκάσει τώρα. Και σας φιλώ. Και αν μπορέσω θα μπω το βράδυ.